Ευλογείτε Πατήρ Θεόδωρε. Καλημέρα Πατήρ Κυπριανέ, χαίρομαι πάρα πολύ που σας ξαναβλέπω. Είχαμε ειδωθεί πριν από 2 χρόνια στην Ρουμανία. Στη Ρουμανία, στην Κωνσταντίνα. Μεταφράσατε εκεί κάποιες ομιλίες σε κάποια μοναστήρια. Τώρα, αφού δεν μπορέσατε να έρθετε εσείς στη Ρουμανία, ήρθαμε εμείς εδώ. Ήταν το μοναστήρι του Αγίου Κασιανού, νομίζω. Ναι, ναι. Ήταν ο παλιός Άγιος της Ρουμανίας, ο οποίος πήγε μετά και στην Γαλλία και ίδρυσε τα πρώτα μοναστήρια. Ορθόδοξα μοναστήρια στην Γαλλία. Είναι 2 χρόνια, 2-3 χρόνια. 2 χρόνια. Τώρα εμείς σήμερα ήρθαμε εδώ να σας δούμε, να πάρουμε την ευλογία σας και έχουμε μερικά ερωτήματα εκ μέρους μας και εκ μέρους πολλών κληρικών και λαϊκών της Ρουμανίας. Το πρώτο ερώτημα είναι το εξής. Σήμερα ποιος είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος εναντίον της Ορθοδόξου πίστης? Δεν υπάρχει αμφιβολία, Πάτερ Κυπριανέ, ότι ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι η αίρεση του οικουμενισμού. Διότι οι άλλες ιερέσεις ήταν γνωστές και τις πολεμούσε η Εκκλησία αποτελεσματικά. Παραδείγματος χάρη οι ψευδομάρτυρες του Ιεχωβά, οι Πεντηκοστιανοί ή οι άλλες αιρέσεις. Αλλά η αίρεση του οικουμενισμού είναι μέσα στην Εκκλησία, μέσα στο σώμα της Εκκλησίας, είναι κρυφή, δεν γίνεται αντιληπτή, δεν καταλαβαίνει ο κόσμος. Δεν ξέρουν ακόμη ούτε τι θα πει οικουμενισμός, διότι είναι ακατήχητος ο κόσμος, δεν έχουμε κατηχήσει τον κόσμο γύρω από το θέμα αυτό και δεν καταλαβαίνουν πολύ. Και επειδή η αίρεση αυτή είναι κρυφή, μπορεί και αδρά και γκρεμίζει. Γκρεμίζει με τις συμπροσευχές, με τις άλλες εκδηλώσεις, με τους διαλόγους, με την ένωση των εκκλησιών που διαφημίζουν πώς θα γίνει, με τη Σύνοδο της Κρήτης τώρα, που και αυτή είναι μέσα στα πλαίσια αυτού του οικουμενισμού. Θεωρούν λοιπόν, θεωρούμε και εμείς, αλλά όπως θεωρούσαν και πολλοί Άγιοι γεροντάδες, ο Άγιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς, ο Άγιος Παΐσιος, ο Έλληνας κτλ. Θεωρούσαν πως η πιο επικίνδυνη αίρεση είναι ο οικουμενισμός, διότι είναι μέσα στην Εκκλησία, δεν είναι έξω από την Εκκλησία. Οι άλλες αιρέσεις είναι έξω από την Εκκλησία. Ο οικουμενισμός είναι μέσα στην Εκκλησία. Οι οικουμενιστές είναι ανάμεσά μας, κρύβονται, δεν φανερώνονται πολλές φορές και μέσα από την Εκκλησία, μέσα στη μάνδρα, είναι σαν τους λύκους, ντύνονται σαν πρόβατα και μπαίνουν μέσα εκεί, σαν βοσκοί, σαν ποιμένες και ιδιαίτερα, θυμήθηκα τους ποιμένες τώρα και ιδιαίτερα ο κίνδυνος αυτός προέρχεται από τους κληρικούς. Διότι οι λαϊκοί δεν δημιουργούν κίνδυνο, οι οικουμενιστές οι λαϊκοί, τον κίνδυνο τον δημιουργούν οι ίδιοι οι ποιμένες. Οι ποιμένες οι οποίοι έχουν δεχθεί αυτήν την παναίρεση του οικουμενισμού και δυστυχώς και πιο πολύ οι επίσκοποι. Οι επίσκοποι, οι πατριάρχες, οι αρχιεπίσκοποι, από εκεί προέρχεται ο κίνδυνος ο μεγάλος. Εδώ στην Ελλάδα δεν είχαμε πολύ μεγάλο πρόβλημα μέχρι τις εποχές του αρχιεπισκόπου Σεραφείμ. Ο Σεραφείμ ήταν παραδοσιακός ιεράρχης, αρχιεπίσκοπος, δεν ήταν σπουδαίος θεολόγος, ούτε ήταν σπουδαίος ρήτορ. Από την εποχή που ανέλαβε ο μακαριστός, ο αρχιεπίσκοπος ο Χριστόδουλος, ο οποίος ήταν προσωπικότητα δυνατή, είχε πολύ λόγο, δυνατό λόγο, ήταν λόγιος, ήταν και νομικός και θεολόγος. Από την εποχή του Αρχιεπισκόπου Χριστοδούλου έγινε στροφή της Εκκλησίας της Ελλάδος προς τον οικουμενισμό. Το Πατριαρχείο ήταν οικουμενιστικό, αλλά η Εκκλησία της Ελλάδος δεν ήταν οικουμενιστική, ήταν παραδοσιακή. Τώρα σήμερα διαδίδεται η αίρεση του οικουμενισμού και μέσα στα θεολογικά σχολεία. Στις θεολογικές σχολές υπάρχει και εκεί μεγάλο πρόβλημα. Έχουμε και εκεί μεγάλο πρόβλημα, διότι οι παλιοί παραδοσιακοί καθηγητές σιγά σιγά αποχωρούν. Εγώ ήδη έχω αποχωρήσει εδώ και 7-8 χρόνια. Το 2008 έφυγα από τη θεολογική σχολή και οι περισσότεροι από τους καθηγητές στις 2 θεολογικές σχολές που έχουμε στα 4 τμήματα, οι περισσότεροι από τους καθηγητές είναι οικουμενιστές. Είναι σπάνιο παράδειγμα, ας πούμε ήταν εν ενεργεία ακόμη τον καθηγητής της Ελεγγύδης, ο οποίος όμως και αυτός εφέτος φεύγει, συνταξιοδοτείται, είναι ο τελευταίος μήνας, οι τελευταίες ημέρες που είναι εν ενεργεία. Από το Σεπτέμβριο είναι και ο καθηγητής της Ελεγγύδης συνταξιούχος. Και παραμένουν στις θεολογικές σχολές οι οικουμενιστές, πεπισμένοι οικουμενιστές, εκ πίστεως, εκ πεποιθήσεως. Υπάρχουν κάποιοι σε κατώτερες βαθμίδες, οι οποίοι δεν είναι οικουμενιστές, αλλά δεν τολμούν να μιλήσουν.
Και αφήνουν τους μεγάλους να οργανώσουν συνέδρια. Θα χάσουν τη θέση τους. Έτσι. Ναι. Φοβούνται να μην χάσουν τη θέση τους, να μην χάσουν τις προαγωγές τους. Εγώ έχω μερικούς μαθητάς που άφησα στη θεολογική σχολή, αλλά είναι ακόμη σε χαμηλές βαθμίδες καθηγητών και δεν τολμούν να μιλήσουν, γιατί φοβούνται μήπως χάσουν τις προαγωγές τους. Και έτσι κυριαρχούν οι μεγάλοι. Ποιος θα φανταζόταν, δεν είχε περάσει ποτέ από τη σκέψη των παλιών καθηγητών, ότι στη θεολογική σχολή θα ίδρυαν τμήμα Ισλαμικών σπουδών, ή ότι το μάθημα των θρησκευτικών που διδάσκουν ορθόδοξη χριστιανική κατήχηση θα συνηγορούσαν οι θεολογικές σχολές να μείνει μάθημα θρησκεολογίας. Δηλαδή να μην διδάσκουμε την πίστη, την ορθόδοξη, την πίστη στον Χριστό, να διδάσκουμε γενικώς για τις θρησκείες. Ποτέ δεν θα περνούσε από κάποιον παλιό καθηγητή αυτή η ιδέα ότι οι ορθόδοξες θεολογικές σχολές δεν θα ήταν ομολογιακές θεολογικές σχολές. Τώρα δυστυχώς τείνουν να γίνουν θρησκεολογικές θεολογικές σχολές στην Ελλάδα. Είναι πολύ κακό. Και η Ελλάδα, όταν οι άλλες χώρες, οι δικές σας χώρες ήταν υπό κομμουνιστικό καθεστώς, η Ελλάδα ήταν μια παρηγοριά για όλους. Ερχόταν από εκεί πρόσωπα, από εσάς, σπούδαζαν εδώ. Τώρα έχουμε πρόβλημα. Οι θεολογικές σχολές έχουν καταληφθεί από τους οικουμενιστές. Και εμείς έτσι ήρθαμε στην Ελλάδα για να πάρουμε παρηγοριά. Ναι, το ξέρω. Εγώ ήδη έκανα ένα διδακτορικό στη Ρουμανία, αλλά την αληθινή θεολογία, την ορθόδοξη θεολογία, εγώ την έμαθα εδώ και στο Άγιον Όρος. Γιατί στη Ρουμανία οι περισσότεροι μαθαίνουν ό,τι διδάσκουν οι Προτεστάντες, οι Παπικοί. Σχεδόν ποτέ δεν μάθαμε τίποτε από τους Αγίους Πατέρες, δεν διαβάζαμε τις πηγές της Ορθόδοξης πίστεως. Δηλαδή είναι... Εμένα μου έκανε εντύπωση την πρώτη φορά που πήγα στη Μολδαβία, όχι την δική σας στη Μολδαβία, την άλλη Μολδαβία. Υπάρχουν μια ομάδα παιδιών πολύ καλών, Ορθοδόξων, κληρικοί και λαϊκοί, εξαιρετικά παιδιά. Τους χάρηκα, τους καμάρωσα, καυχόμαι, πολύ Ορθόδοξοι. Αυτοί μου προγραμμάτισαν και μία ομιλία στην θεολογική τους ακαδημία. Στο Κισινάου, έχουν και μία θεολογική ακαδημία. Και μου λέει, Πάτερ, θα πάτε εκεί, αλλά σας λέμε ότι είναι όλοι οικουμενιστές. Όλοι οι καθηγητές είναι οικουμενιστές και ξέρετε, λέει, γιατί. Γιατί όλοι σπούδασαν στη Ρουμανία. Στις θεολογικές σχολές της Ρουμανίας σπούδασαν και είναι όλοι οικουμενιστές. Και να προσέξετε, λέει, γιατί μπορεί να σας δυσκολέψουν και να σας δημιουργήσουν κάποιο πρόβλημα. Εγώ βέβαια, επειδή χρόνια είμαι δάσκαλος, δεν τους επέτρεψα να με δυσκολέψουν, διότι άρχισα από το προσωπικό μου παράδειγμα και είπα ότι κι εγώ, όταν ήμουν νέος επιστήμονας στη θεολογική σχολή, αυτό το όραμα για την ενότητα των εκκλησιών, για την ένωση, μας είχε επηρεάσει όλους. Και λέγαμε, δεν είναι ωραίο πράγμα να είμαστε ενωμένοι όλοι. Θαυμάζαμε τον Αθηναγόρα, είπα τότε. Αλλά μετά, όταν διάβασα τους Αγίους Πατέρες, όταν τους είπα μερικά παραδείγματα από τον Βαρθολομαίο, πήγα μαζί τους και τα λοιπά, τους είπα, και ο ίδιος μέσα από την πείρα μου άρχισα να καταλαβαίνω πως δεν ακολουθούν τον πατερικό δρόμο και βγήκα μέσα από τον οικουμενισμό. Όταν λοιπόν αντιμετωπίζουν έναν καθηγητή ο οποίος τα πέρασε και τα ξέρει όλα αυτά, τι να με δυσκολέψουν. Ναι. Δεν τόλμησαν να μιλήσουν. Δεν τόλμησαν. Οι φοιτητές υπέβαλαν κάποια ερωτήματα, αλλά από τους καθηγητές δεν τόλμησε κανένας να... Εσείς κάνατε όπως ο Απόστολος Παύλος στον αεροπάγο, με τον άγνωστο Θεό. Έτσι, με τον άγνωστο Θεό, ναι. και εγώ, καλά, εντάξει, τα ξέρουμε αυτά, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να... με τους πατέρες και τα λοιπά. Ναι. Δηλαδή, και αυτοί έμαθαν ότι εσείς δεν είστε ένας φανατικός, όπως λένε. Ναι, βέβαια, ασφαλώς, ναι, όπως λένε. όσοι δεν μας ξέρουν, μας παρουσιάζουν ως φανατικούς, ως ακραίους. Όταν μας μαθαίνουν μετά, ζητούν συγγνώμη. Λέει, Πάτερ, συγγνώμη, έρχονται πολλοί, Πάτερ, λέει, ακούγαμε για σας, δεν σας ξέραμε και νομίζαμε πως είστε φανατικός. Εσείς γελάτε, συζητάτε. Έτσι ήρθε και στον όπου υπηρετώ εγώ στη Ρουμανία, ήρθε ένας και λέει, εγώ άκουσα πολλά κακά πράγματα για σας. Και λέει, εγώ δεν το πίστεψα ότι είναι έτσι, γιατί σας έβλεπα ότι είστε αλλιώς. Και τελικά ήρθα να σας γνωρίσω προσωπικά, να δω πώς είστε. Τώρα το δεύτερο ερώτημα είναι, τι ήταν καλό και τι ήταν κακό από την άποψή σας στη σύνοδο που έγινε φέτος στην Κρήτη, τον Ιούνιο? Έχω πει επανειλημμένος και έχω γράψει και βιβλίο ολόκληρο. Αν δεν το έχετε θα σας το δώσω, το πήρα να σας το δώσω. Το έχετε. Έχω γράψει ότι αυτή η σύνοδος θα μπορούσε να είναι καλή.
Δηλαδή θα μπορούσε η Ορθόδοξη Εκκλησία να συγκαλέσει μία Ορθόδοξη Σύνοδο, γιατί έχουν συσσωρευτεί πολλά προβλήματα που χρειάζονται μία αντιμετώπιση από μία Πανορθόδοξη Σύνοδο, όπως παραδείγματος χάρη το θέμα του ημερολογίου. Το θέμα του ημερολογίου είναι ένα πολύ σημαντικό πρόσωπο, διασπά την εορτολογική μας ενότητα και θα μπορούσε να συνέλθει μία Σύνοδος και να ασχοληθεί και με το θέμα αυτό και με άλλα θέματα φλέγοντα και επίγοντα, όπως είναι το θέμα της διασποράς, όπου εκεί υπάρχει αντικανονική λύση. Θα μπορούσε λοιπόν αυτή η Σύνοδος, και νομίζω πως οι παλαιότεροι που την είχαν σκεφτεί, όχι όλοι, όχι ο Μεταξάκης που άρχισε να τη σκέφτεται, αλλά οι παλιοί την έβλεπαν έτσι, ως μια Ορθόδοξη Σύνοδο, η οποία θα μπορούσε να αντιμετωπίσει κάποια προβλήματα. Και ήλπιζαν σε αυτήν την Σύνοδο. Πρέπει να πω ότι σε κάποια φάση της προετοιμασίας της Συνόδου πήρα μέρος κι εγώ. Στην τρίτη προσυνοδική πανορθόδοξη διάσκεψη που έγινε στην Γενέβη το 1986, ήμουν στην σύμβουλος του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Συνεργαζόμουν τότε με το Οικουμενικό Πατριαρχείο και τότε οι περισσότεροι καταρχήν την θεωρούσαν ως Οικουμενική Σύνοδο. Ότι αυτή η Σύνοδος που θα γίνει θα είναι Οικουμενική Σύνοδο. Δυστυχώς, όταν ανέλαβε την Πατριαρχία ο Βραθολομαίος, άλλαξαν τα πράγματα. Και άλλαξαν τα πράγματα διότι ο Βραθολομαίος κάνει βήματα πιο τολμηρά, ακόμη και από τον Αθηναγόρα, διαρκώς με τον Πάπα, επισκέψεις, συναντήσεις, συμπροσευχές, δηλώσεις αντορθόδοξες, αντιπατηρικές κτλ. Και έκανε μια προσπάθεια τελευταία να εξυγχρονίσει τα κείμενα της Συνόδου, να τα επικαιροποιήσει. Έκανε μια επιτροπή η οποία θα έκανε επικαιροποίηση στα θέματα της Συνόδου. Και τα θέματα αντί να τα βελτιώσει και να τα επικαιροποιήσει, τα έκαναν χειρότερα. Δηλαδή και τα προηγούμενα κείμενα είχαν προβλήματα, αλλά ελπίζαμε ότι στην Σύνοδο, σε Πανορθόδοξη Σύνοδο, θα λυθούν τα προβλήματα. Αλλά αυτή η προσπάθεια που έκανε ο Βραθολομαίος τα τελευταία χρόνια, από το 2009, που άρχισε πλέον η Σύνοδος να τρέχει με γρήγορους ρυθμούς, τα κείμενα έγιναν πολύ χειρότερα. Όλα τα κείμενα. Η Σύνοδος λοιπόν αυτή, όπως κατήντησε τελικώς, είναι μια κακή Σύνοδος, είναι μια ψευδοσύνοδος. Αποδεικνύεται δε ότι είναι και ληστρική Σύνοδος. Πολλοί εδώ στην Ελλάδα τη λένε ληστρική. Εγώ τους έλεγα μην τη λέτε ληστρική, γιατί θα μας λένε φανατικούς. Γιατί ληστρική είναι να χρησιμοποιήσει κανένας βία, σωματική, όπως έγινε στην Έφεσο, το Concilium Latrocinium το 449, που μπήκανε μέσα Αλεξανδρινοί και χτύπησαν και σαν τους ληστάς, αυτό είναι, λέω δεν έχουμε. Αλλά αποδεικνύεται τώρα ότι όντως είναι ληστρική, διότι έχει καταγγείλει ο Μητροπολίτης Ναυτάκτου ότι στην Σύνοδο της Κρήτης, την βραδιά που έγινε η αλλαγή της τάσεως της Εκκλησίας της Ελλάδος, γιατί έγινε αλλαγή της τάσεως, υπέστη φοβερές πιέσεις. Επίεσαν πολλούς ανθρώπους, πολλούς αρχιερείς για να αλλάξουν στάση. Διότι η Εκκλησία της Ελλάδος είχε κάνει διορθώσεις στα κείμενα, οι οποίες διορθώσεις ήταν αντιοικουμενιστικές. Και ο Βραθολομαίος με τους δικούς του έκανε πιέσεις και τον Αρχιεπίσκοπο τον επίεσαν και τα είχε γράψει αυτά ο Ναυτάκτου, ότι δεχθήκαμε ψυχολογική πίεση. Και εγώ τώρα έγραψα ένα κείμενο, θα κυκλοφορήσει την εβδομάδα αυτή. Τώρα μπορούμε να λέμε ότι είναι ληστρική, διότι μέσα από τη Σύνοδο μάθαμε ότι ασκήθηκαν πιέσεις. Το χειρότερο, πάτερ μου, είναι ότι δεν είναι μόνο σύνοδος ληστρική, είναι σύνοδος αντισυνοδική. Δεν έχει καμία σχέση με τη συνόδους της Ορθόδοξης του παρελθόντος και πολύ απλά να πω, καταρχήν δεν εκλήθησαν όλοι οι επίσκοποι. Καλείται μια πανορθόδοξη σύνοδος και δεν καλούνται όλοι οι επίσκοποι. Με ποιο κριτήριο γίνεται η επιλογή των 24? Εδώ στην Ελλάδα έχουμε 80 επισκόπους. Πώς έγινε η επιλογή των 24? Υπάρχουν επίσκοποι οι οποίοι είναι αντιοικουμενιστές, είναι πολύ ορθόδοξοι, οι οποίοι αν πήγαιναν στη Σύνοδο θα έλεγαν λόγο ορθόδοξο. Δεν τους ήθελαν αυτούς. Ήθελαν να τους εξαιρέσουν. Γι' αυτό είπαν δεν θα έρθουν όλοι, διότι αν πήγαιναν όλοι οι επίσκοποι, μέσα στους πολλούς επισκόπους, θα υπήρχαν και ορθόδοξοι επίσκοποι. Αν πήγαιναν όλοι οι επίσκοποι της Ρωσίας, στη Ρωσία υπάρχουν πολλοί ορθόδοξοι επίσκοποι. Και θα ανέτρεπαν τα σχέδια των οικουμενιστών. Γι' αυτό σκέφτηκαν να κάνουμε μία σύνοδο και να έχουμε κατ' επιλογή επισκόπους. Και με τον ανώτερο αριθμό των 24. 24 επίσκοποι. Από την Ρωσία με τους 800 επισκόπους να πάνε μόνο 24. Από την Ελλάδα με τους 80 επισκόπους να πάνε μόνο 24. Αυτό έγινε πρώτη φορά.
στην ιστορία. Και όχι μόνο αυτό, το χειρότερο είναι ότι και από τους 24 επισκόπους που πήγαν εκεί, δεν ψήφιζαν όλοι, ψήφιζε μόνο ο Αρχιεπίσκοπος, μόνο ο πρώτος. Και αυτό για πρώτη φορά στην εκκλησιαστική ιστορία. Όταν πηγαίνεις σε ένα σώμα συνοδικό, ακόμα και σε ένα σωματείο, όταν πηγαίνεις σε ένα σωματείο κοσμικό, όλοι που είναι μέλη του σωματείου έχουν δικαίωμα ψήφου. Εκεί δεν είχαν δικαίωμα ψήφου. Και μερικοί αρχιερείς στην Εκκλησία της Ελλάδος αρνήθηκαν να πάνε, ανάμεσα σε αυτούς ο Μητροπολίτης Πειραιώς και 5-6 άλλοι αρχιερείς, και είπαν: τι να πάμε να κάνουμε στη Σύνοδο, να είμαστε γλάστρες. Γλάστρα, ξέρεις, ναι, το λουλούδι. Να είμαστε διακοσμητικά στοιχεία, δηλαδή τι να κάνουμε, αφού ούτε να μιλήσουμε μας αφήνουν πολύ, ούτε να ψηφίσουμε. Τι να πάμε να κάνουμε στη Σύνοδο. Τότε είχε δίκιο ο κύριος, όπως διάβασα, ο κύριος Ζορμπάς, ο διευθυντής της Ακαδημίας της Κρήτης, ο οποίος είπε ότι πριν τη Σύνοδο, ότι όλη αυτή η Σύνοδος θα είναι μια σκηνή θεάτρου. Μια σκηνή, ένα θέατρο. Ναι, βέβαια. Το είπε αυτός πριν τη Σύνοδο. Πολύ χειρότερο είναι αυτό που είπε, που επιβεβαιώνει αυτά που λέμε, που είπε ο Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας, ο Αναστάσιος, ο οποίος θεωρείται μια πολύ μεγάλη σπουδαία προσωπικότητα εδώ στην Ελλάδα. Εγώ στην αρχή στο Αρχοντερή και δεν τολμούσα να πω τίποτε εναντίον του Αναστασίου, διότι προερχόταν από οργανώσεις ζωής, σωτήρας κτλ. Τον αγαπούσαν όλοι. Μετά που εμφανίστηκε ως οικουμενιστής, έγινε στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών πρόεδρος κτλ. Άρχισα σιγά σιγά να λέω, είναι πολύ μεγάλος οικουμενιστής. Αυτός λοιπόν στην προσφώνηση που έκανε στην εναρκτήρια συνεδρία της Συνόδου, αντιμετωπίζοντας όλες τις κριτικές, τι Σύνοδος είναι αυτή. Δεν μοιάζει με τίποτε στις παλιές συνόδους. Δεν είναι όλοι οι επίσκοποι, δεν ψηφίζουν όλοι οι επίσκοποι. Είπε το εξής φοβερό, ότι αυτή η δική μας η σύνοδος, λέει, δεν μοιάζει τις παλιές συνόδους, ούτε τη Β' Βατικάνιο. Και τη Βατικάνιο είναι, λέει, ένα ιδιαίτερο είδος συνόδου. Τι θα πει ιδιαίτερο είδος συνόδου? Δεν πρέπει κάθε σύνοδος να λέει ότι είναι συνέχεια των προηγουμένων συνόδων, επομένη της Αγίας Πατράς, να λένε ότι ακολουθούμε τους Αγίους Πατέρες? Είναι δυνατόν να υπάρχει σύνοδος ιδιαίτερη, ξεχωριστή σύνοδος? Από τις πλευράς λοιπόν της συνθέσεως της συνόδου, που δεν ήταν όλοι οι επίσκοποι και δεν ψήφιζαν όλοι οι επίσκοποι, ήταν μια σύνοδος η οποία ήταν τελείως ξένη προς τη συνοδική μας παράδοση. Και βέβαια αυτό χειροτέρεψε από το γεγονός ότι δεν πήγαν και 4 μεγάλες εκκλησίες. Δηλαδή πώς είναι μια σύνοδος πανορθόδοξη? Καταρχήν δεν είναι πανορθόδοξη γιατί δεν είναι όλοι οι επίσκοποι. Δηλαδή δεν εκπροσωπήθηκε το Πίμνιο, η Μητρόπολη Πειραιώς δεν εκπροσωπήθηκε, η Μητρόπολη Κηφείρο δεν εκπροσωπήθηκε, η Μητρόπολη δηλαδή το μεγαλύτερο Πίμνιο της Ελλάδος δεν εκπροσωπήθηκε. Επομένως τι πανορθόδοξη σύνοδος είναι? Και πολύ χειρότερο που δεν πήγαν και 4 εκκλησίες, της Ρωσίας, της Βουλγαρίας, της Γεωργίας και της Αντιοχίας, ιδιαίτερα η Μεγάλη Εκκλησία της Ρωσίας που έχει τους περισσότερους πιστούς, δηλαδή οι μισοί Ορθόδοξοι δεν πήγαν στην Σύνοδο, δεν εκπροσωπήθηκαν στη Σύνοδο. Από τις πλευράς αυτής δεν είναι σύνοδος, ήταν πολύ κακή σύνοδος. Το χειρότερο βέβαια, Πάτερ μου, για να κλείσω μετά τη Συνόδου, είναι ότι τα κείμενα τα οποία ετοίμασαν, και ιδιαίτερα το κείμενο για τις σχέσεις της Ορθοδόξου Εκκλησίας προς τον λοιπό χριστιανικό κόσμο, είναι κακά κείμενα. Δεν είναι κείμενα ορθόδοξα. Και δεν είναι κείμενα ορθόδοξα διότι κάποιες διορθώσεις έγιναν. Με προτάσεις κάποιων αρχιερέων από την Κύπρο, από την Ελλάδα, κάποιες διορθώσεις έγιναν. Αλλά εγώ έχω γράψει ότι και με τις διορθώσεις είναι χειρότερα. Γιατί είναι χειρότερα? Διότι έχει και καλά, έχει και άσχημα. Δηλαδή είναι ένα συγκριτιστικό κείμενο, βρίσκεις μέσα και αιρέσεις, βρίσκεις και ορθοδοξία. Παίρνεις και ορθοδοξία, παίρνεις και αιρέσεις. Ό,τι θέλεις παίρνεις. Είναι δυνατόν όμως ένα κείμενο να είναι ανακατεμένο και να υποστηρίζει τις αιρέσεις, να ονομάζει τις αιρέσεις εκκλησίες? Γιατί για το θέμα αυτό, αν πληροφορηθήκατε, Πάτερ Κυπριανέ, έγινε πολύ μεγάλος αγώνας και τότε ασκήθηκαν πιέσεις, διότι η Εκκλησία της Ελλάδος είχε προτείνει στην παράγραφο 4, στην παράγραφο 6 του κειμένου, όπου υπήρχε η διατύπωση ότι η Ορθόδοξος Εκκλησία αναγνωρίζει την ιστορική ύπαρξη άλλων χριστιανικών εκκλησιών και ομολογιών. Και η Εκκλησία της Ελλάδος, για να το βελτιώσει αυτό, είπε πώς αναγνωρίζουμε άλλες χριστιανικές εκκλησίες, αναγνωρίζουμε εκκλησιαστικότητα στις αιρέσεις. Πρότεινε, δια του Μητροπολίτου Ναυπάκτου πρόταση, να γράψουμε η Ορθόδοξος Εκκλησία όχι αναγνωρίζει, γνωρίζει, ξέρουμε, γνωρίζει την ιστορική ύπαρξη
άλλων χριστιανικών κοινοτήτων, όχι εκκλησιών, άλλων χριστιανικών κοινοτήτων και ομολογιών. Έγινε αγώνας, δεν το δέχθηκαν με τίποτα αυτό. Ο Βαρθολομαίου, ο Περγάμου διάκοψαν τη συνεδρία, όλη τη νύχτα πίεζαν τον Αρχιεπίσκοπο τον Ιερώνυμο να μην επιμείνουν σε αυτή την αλλαγή. Γιατί αυτή η αλλαγή ήταν πολύ ουσιαστική. Δεν αναγνωρίζουμε άλλες χριστιανικές εκκλησίες. Και τελικώς έκαναν μια προσπάθεια βελτιώσεως, αλλά το εκκλησιών έμεινε πάλι. Δηλαδή τώρα το κείμενο λέει ότι η Ορθόδοξος Εκκλησία γνωρίζει την ιστορική ονομασία, όχι ύπαρξη, την ιστορική ονομασία άλλων ετεροδόξων εκκλησιών. Έβαλαν το ετεροδόξον μπροστά, αλλά το εκκλησιών παραμένει. Το ετεροδόξον, καλά, εμείς ξέρουμε το ετεροδόξον είναι αιρετικές και ουσιαστικώς είναι μία αντίφαση. Τι θα πει ετεροδόξων εκκλησιών? Ετερόδοξες εκκλησίες είναι αιρετικές εκκλησίες. Αλλά δεν ήθελαν να βγει η λέξη εκκλησία. Και η λέξη εκκλησία παρέμεινε μέσα. Είναι σαν μια βλασφημία να πεις ετεροδόξος η εκκλησία. Δηλαδή αυτές οι δύο λέξεις να είναι μαζί. Ναι, γίνεται. Μια βλασφημία, ναι. Δηλαδή θεώρησαν σαν μια διέξοδο να μείνει το εκκλησία, να μην τις δεχθούν και σαν εκκλησίες κανονικές και βάλαμε το ετεροδόξων εκκλησιών. Αλλά παρέμειναν μέσα οι έπαινοι για τους θεολογικούς διαλόγους, ας πούμε για τον Παλαμάν. Δεν είπαν τίποτε. Για τις συμπροσευχές δεν είπαν τίποτε. Παρέμεναν μέσα οι έπαινοι για το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Επομένως και όσες διορθώσεις έγιναν δεν έκαναν το κείμενο ορθόδοξο. Και οι αποφάσεις αυτής της Συνόδου για τον λόγο αυτό, επειδή είναι συγκριτιστικές, δεν μπορούν να γίνουν δεκτές. Και είναι μια κακή σύνοδος, είναι όντως μια ψευδοσύνοδος και με αντισυνοδικότητα και ληστρικότητα, με τις πιέσεις που ίσκησαν και το γεγονός βέβαια που δεν είναι πανορθόδοξοι, αφού 4 μεγάλες εκκλησίες απουσίαζαν και αφού οι περισσότεροι από τους επισκόπους δεν πήραν μέρος. Τότε μπορούμε να πούμε ότι αυτά τα κείμενα είναι μια προδοσία της Ορθόδοξου πίστεως. Νομίζω πως μπορούμε. Εγώ το έχω γράψει. Ότι προδίδουν, γιατί τα ορθόδοξα κείμενα των συνόδων είναι κείμενα σαφή και ακριβή. Δεν αφήνουν καμία αμφιβολία. Αυτό είναι αίρεση. Τι καταδικάζουν? Δεν υπάρχει οικουμενική σύνοδος που να μην καταδικάσει αίρεση. Και ο λόγος για τον οποίο δεν την ονόμασαν οικουμενική, εγώ έχω γράψει ειδικό άρθρο γι' αυτό, γιατί ο Βαρθολομαίος την άλλαξε. Ο Βαρθολομαίος την άλλαξε. Όχι, λέει, δεν είναι οικουμενική. Γιατί αν ήταν οικουμενική, ήταν υποχρεωμένη να δεχθεί τις 2 προηγούμενες συνόδους, επί Μεγάλου Φωτίου και επί του Αγίου Γρηγορίου Παλαμά, που καταδικάζουν τον παπισμό, το φιλιόκβε, για τη Θεία Χάρη κτλ. Και για τον λόγο αυτό, όχι, δεν είναι οικουμενική. Και επειδή έπρεπε να πάρουν μέρος και για τον και επειδή αν την έλεγαν οικουμενική, θα λέγανε καλά, τι οικουμενική είναι, αφού δεν έρχονται όλοι οι επίσκοποι, αφού δεν καλείται όλους τους επισκόπους για να δικαιολογήσουν και αυτό. Και ξέρετε ποιο είναι το φρικτό? Τι είπε ο Βαρθολομαίος, γιατί δεν είναι οικουμενική? Είναι φοβερό. Διότι δεν μετέχουν οι χριστιανοί της Δύσεως. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, εγώ να το άκουσα, λέω, είναι δυνατόν ο Ορθόδοξος Πατριάρχης να θεωρεί ότι δεν μπορούμε να καλέσουμε Οικουμενική Σύνοδο γιατί δεν μετέχουν οι αιρετικοί, οι παπικοί και οι προτεστάντες? Δηλαδή, στην αρχαία Εκκλησία για να είναι οικουμενική έπρεπε να είναι και οι Αριανοί και οι Οικονομάχοι και οι Πνευματομάχοι. Αυτούς τους καταδικάζαμε. Δεν τους θεωρούσαμε μέλη της Συνόδου. Είναι φοβερό αυτό που είπε ο Βαρθολομαίος, ότι δεν είναι οικουμενική διότι δεν μετέχουν οι χριστιανοί της Δύσεως. Μια σύνοδος οικουμενιστική, σύνοδος οικουμενιστών. Το είπαν πιο ευγενικά οι εκκλησίες, το είπε η Εκκλησία της Αντιοχίας, είπε ότι είναι μια διευρυμένη διορθόδοξη συνέλευση. Μια διευρυμένη διορθόδοξη, όχι πανορθόδοξη, διορθόδοξη. Μια διευρυμένη διορθόδοξη συνέλευση. Δεν είναι σύνοδος. Μου αρέσει η λαϊκή γλώσσα που τα λέει τα πάντα. Ναι, τα λέει όλα. Όχι πανορθόδοξη, είναι διορθόδοξη. Και ήθελε να είναι και ανθορθόδοξη. Είναι ανθορθόδοξη, ναι. Νομίζετε ότι οι σημερινοί διαλόγοι με τους Ορθοδόξους έχουν και καλά αποτελέσματα ή όχι? Όχι, νομίζω κανένα καλό αποτέλεσμα. Κανένα καλό αποτέλεσμα, αντίθετα βλάπτουν το συναίσθημα των Ορθοδόξων, την Ορθόδοξη συνείδηση, γιατί όταν βλέπουν οι πιστοί τους Ορθοδόξους με τους παπικούς, τους Ορθοδόξους με τους Προτεστάντες να συζητούν στους διαλόγους και μετά να βγάζουν και κοινά κείμενα, λέει αυτοί τα βρίσκουν. Επομένως δεν είναι κακό πράγμα να συζητηθούμε,
Αλλά δεν υπάρχει ένα κείμενο διαλόγου το οποίο να έχει ορθόδοξες θέσεις. Και ιδιαίτερα στο διάλογο με τους Ρωμαιοκαθολικούς, μόλις αρχίσαμε να συζητούμε τα θέματα που μας χωρίζουν, το θέμα του πρωτείου, φάνηκαν οι τεράστιες διαφορές που έχουμε. Αλλά και νωρίτερα το θέμα της ουνίας. Το θέμα της ουνίας είναι μια απόδειξη ότι δεν πρόκειται οι παπικοί από τον διάλογο να δεχθούν τίποτε δικό μας. Διότι ενώ είχαμε καταφέρει το 1990, ήμουν παρόν και το κείμενο το έκανα εγώ. Και με βοήθεια και κάποιων Ρουμάνων, δεν θυμάμαι τα ονόματα τους, υπήρχε ένας Ρουμάνος στο Μόναχο, στο Φράιζινγκ του Μονάχου, εκεί κάναμε τον διάλογο για την Ουνία, ο οποίος κάθισε δίπλα μου και με βοήθησε απέναντι στους Ρωμαιοκαθολικούς. Ήταν η πρώτη φορά που επισήμως και οι Ρωμαιοκαθολικοί υπέγραφαν την καταδίκη της Ουνίας. Τους υποχρεώσαμε και υπέγραψαν την καταδίκη της Ουνίας με απόφαση της συνελεύσεως του μεικτού διαλόγου. Τι έγινε? Όταν παρουσιάστηκε το κείμενο αυτό στην Ολομέλεια του διαλόγου, λέει εκεί ο Καρδινάλιος, ο Κάσιντι, στον πατέρα Ντιπρέ, που κάναμε το κείμενο, του λέει: «Πάτερ Ντιπρέ, τι κείμενο είναι αυτό που μας φέρατε?» Λέει: «Το κείμενο αυτό βγήκε με τους Ορθοδόξους αδελφούς. Δεν είμαστε μόνοι μας εδώ να λέμε ό,τι θέλουμε, είναι και οι Ορθόδοξοι. Από τη συνεργασία που είχαμε με τους Ορθοδόξους, αυτό το κείμενο βγήκε. Το κείμενο λοιπόν αυτό λέει: δεν ξέρετε πως δεν θα το δεχθεί το Βατικανό? Λέει: το Βατικανό θα δέχεται μόνο τα κείμενα που θέλει. Και δεν το δέχθηκε όντως το κείμενο του Βατικανού αυτό και το απέρριψε, γι' αυτό και μας κουβάλισε μετά στον Παλαμάν, όπου ενώ είχαμε καταδικάσει την Ουνία στο Φράιζινγκ του Μονάχου με κείμενα δικά μας, τα οποία υπέγραψαν και οι Ρωμαιοκαθολικοί. Το Βατικανό είπε: όχι, εγώ δεν δέχομαι, μα αφού το υπέγραψαν και οι δικοί σας οι θεολόγοι. Αυτό είναι δείγμα πως ποτέ δεν θα δεχθεί το Βατικανό θέσεις που δεν είναι δικές του θεολογικές θέσεις. Επομένως, τι διάλογο να κάνουμε? Γιατί να κάνουμε διάλογο? Μόνο και μόνο για να βλέπει ο κόσμος και να βλάπτεται έτσι η συνείδηση του πληρώματος της Εκκλησίας, ότι συναντιόμαστε και θα τα βρούμε με τους διαλόγους. Πολύ χειρότερα βέβαια είναι οι διάλογοι στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Στο Πουσάν, στο Πόρτο Αλέγκρε εκεί, που βγήκαν φρικτά κείμενα από τους διαλόγους αυτούς. Θυμάμαι τώρα ένα κείμενο, το πω σαν παράδειγμα απλοϊκό για τον κόσμο που ενδεχομένως θα ακούσει, ότι υπάρχει ένα κείμενο του Πουσάν που έγινε τελευταία στο Παγκόσμιο Συμβούλιο, όπου λέει ότι καμία εκκλησία δεν μπορεί να ισχυρίζεται ότι είναι καθολική εκκλησία αν δεν είναι ενωμένη με τις άλλες. Εμείς δεν μπορούμε να λέμε πως είμαστε Ορθόδοξη Καθολική Εκκλησία αν δεν είμαστε ενωμένοι με τους άλλους. Η θεωρία των κλάδων. Είναι κείμενα διαλόγων αυτών. Δεν ωφέλησαν. Και το γεγονός πως δεν ωφέλησαν είναι ότι από τους θεολογικούς διαλόγους δεν επηρεάστηκε κάποιος ετερόδοξος να γίνει Ορθόδοξος, δηλαδή κάποιος Προτεστάντης, κάποιος Παπικός. Όλοι επηρεάστηκαν από γεροντάδες, από το Άγιον Όρος, από αγωνία δική τους. Κανένα δεν επηρέασαν, διότι λένε ότι κάνουμε μαρτυρία της Ορθοδόξου πίστεως. Ποια μαρτυρία? Ποιον επηρεάσατε με τους θεολογικούς διαλόγους? Δείξτε μας έναν ο οποίος να επηρεάστηκε από τους θεολογικούς διαλόγους και να έγινε Ορθόδοξος. Όσοι γίνονται Ορθόδοξοι γίνονται επειδή μόνοι τους ψάχνουν ή επειδή πηγαίνουν στο Άγιον Όρος, βρίσκουν κάποιους κληρικούς έξω κτλ. Και επηρεάζονται. Είναι πολύ επικίνδυνοι οι θεολογικοί διάλογοι. Δεν ωφελούν καθόλου. Δεν ωφέλησαν καθόλου. Ευχαριστούμε. Ποια είναι τα όρια της υπακοής των λαϊκών στους ιερείς και των ιερέων στους ιεράρχες? Ναι, πατέρα μου, αυτό είναι ένα κρίσιμο θέμα και γνωρίζετε βέβαια ότι, δεν ξέρω, μεταφράστηκε στα ρουμανικά το βιβλίο μου για την κακή υπακοή και για την αγία ανυπακοή. Με αυτή την ευκαιρία ήθελα να πάρω την ευλογία σας να το μεταφράσετε. Υπάρχει κακή υπακοή και αγία ανυπακοή, έτσι είναι ο τίτλος του βιβλίου. Υπάρχει ευλογία μεγάλη, ελεύθερα, αλλά να σας πω για το βιβλίο αυτό. Μεταφράστηκε στα ρωσικά και κυκλοφόρησε στη Μολδαβία, την άλλη Μολδαβία που ξέρουν ρωσικά. Έκανε θράψη, εξαφανίστηκε, το πήραν όλοι αμέσως. Όταν πήγα για πρώτη φορά στη Μολδαβία, μου λέει ένας έγγαμος ιερεύς, σαν εσάς, εξαιρετικός κληρικός, ο πατήρ Ανατόλιος, λέει: Πάτερ Θεόδωρε, δεν μας είστε άγνωστος, σας γνωρίζουμε. Λέω: πού με γνωρίζετε? Από το βιβλίο σας «Κακή υπακοή και αγία ανυπακοή». Έγινε ανάρπαστο, λέει εδώ, μόλις μεταφράστηκε στα ρωσικά, αλλά μετά το μάθανε στη Ρωσία και απαγόρευσαν την κυκλοφορία του. Δεν κυκλοφορεί τώρα, απαγόρευσαν και το κυκλοφορούν. Καλά, έτσι, το πήρε ο κόσμος. Το κυκλοφορούν.
Νομίζω πως το θέμα αυτό της υπακοής ή της ανυπακοής των λαϊκών στους ιερείς και των ιερέων στους επισκόπους είναι λυμένο και από την πατερική παράδοση. Εγώ στο βιβλίο μου αυτό, γι' αυτό το έχετε το βιβλίο. Όχι. Θα δω εδώ αν το έχω ή θα σου το στείλω. Είναι η κυρία Πέγιου μέσω του ίντερνετ. Ναι, μέσω του ίντερνετ. Έχω συγκεντρώσει όλη την πατερική παράδοση για το θέμα αυτό και τους κανόνες της Εκκλησίας. Το θέμα είναι πολύ απλό. Στους ιερείς και στους επισκόπους κάνουμε υπακοή για θέματα που δεν έχουν σχέση με την πίστη. Θέματα πνευματικά, θέματα εξομολογήσεως που έχουν σχέση για τις αμαρτίες μας κτλ. Ακόμη και αν κάποιο λάθος κάνει ο πνευματικός ή αν κάποιο λάθος κάνει ο επίσκοπος, κάνουμε υπακοή. Αλλά για θέματα πίστεως, θόγματος, απαγορεύεται να κάνουμε υπακοή. Εκεί χρειάζεται να ελέγξουμε, να κάνουμε έλεγχο. Ακόμη και ο λαϊκός μπορεί να ελέγξει. Στην Κωνσταντινούπολη, όταν ο Νεστόριος κήρυξε μέσα στην Αγία Σοφία ότι η Παναγία δεν είναι Θεοτόκος και την ονόμασε Χριστοτόκο, σηκώθηκε ένας λαϊκός από κάτω μέσα στον ναό. Ο Νεστόριος ήταν στον άμβονα και του λέει: αυτό που λες είναι αίρεση. Ένας λαϊκός από κάτω. Και αυτός ήταν πατριάρχης. Ήταν πατριάρχης αυτός από κάτω. Και ένας λαϊκός τον δίνεξε από κάτω. Και έχουμε πολλά παραδείγματα στην εκκλησιαστική ιστορία. Επομένως, τα όρια είναι τα όρια της αιρέσεως και της ορθοδοξίας. Όταν ο επίσκοπος, αυτό που λέει και ο 15ος κανόνας της Πρωτοδευτέρας Συνόδου, ότι όταν ο επίσκοπος ή ο πατριάρχης κηρύσει αίρεση, γυμνεί τη κεφαλή. Τι σημαίνει γυμνεί τη κεφαλή? Δηλαδή φανερά. Δεν κρύβει το κεφάλι όπως με τη μαντήλα, αλλά γυμνεί τη κεφαλή, αυτό σημαίνει. Φανερά. Φανερώνει το κεφάλι της και την ομορφιά της. Θα λέμε τις γυναίκες, οι γυναίκες γι' αυτό κρύβουν, για να μην προκαλούν κτλ. Κρύβουν. Όταν λοιπόν κηρύσει, λέει ο κανόνας, γυμνεί τη κεφαλή αίρεση, τότε αν ο επίσκοπος κόψει το μνημόσυνο του Μητροπολίτου ή του Πατριάρχου, ή αν ο ιερεύς κόψει το μνημόσυνο, όχι μόνο λέει δεν πρέπει να τιμωρείται, αλλά πρέπει και να επενείται. Είναι άξιος επένου. Είναι ο περίφημος 15ος κανόν της Πρωτοδευτέρας Συνόδου. Τώρα, στα άλλα θέματα βέβαια, αν είναι σοβαρά θέματα ηθικά ή δικαιοσύνης, λέει ένας κανόνας, δηλαδή ένας επίσκοπος είναι άδικος ή είναι αισχρός. Κάποιες αποστάσεις τηρούμε, αλλά όχι διακοπή μνημοσύνου κτλ. Δεν κάνουμε υπακοή πάντως. Σε θέματα πίστεως, το όριο είναι η πίστη, η ορθοδοξία, το δόγμα. Αυτό είναι το όριο. Οι σύνοδες της Κρήτης πώς αντιμετωπίζετε στην Ελλάδα, αλλά και στις άλλες ορθόδοξες χώρες? Τι λέει ο κόσμος, τι λέει η Ιερής? Ναι. Στην Ελλάδα υπάρχει πολύ μεγάλος προβληματισμός και στο Άγιον Όρος. Και στο Άγιον Όρος, μετά τη Σύνοδο, είχαμε μία σύσκεψη με μοναχούς διευρυμένη, με κελιώτες μοναχούς, διότι τα κοινόδια δυστυχώς και εκεί είναι συγκρατημένα. Δεν παίρνουν εύκολα θέση, περιμένουν να ελέγξουν, αλλά πολλοί κελιώτες ήδη μετά από τη Σύνοδο ήδη έχουν διακόψει το μνημόσυνο του Πατριάρχου Βαρθολομαίου, γιατί ο Βαρθολομαίος είναι επίσκοπος τους εκεί και τον έχουν άμεσα, τον μνημονεύουν άμεσα. Και λένε: δεν μπορώ εγώ να μνημονεύω τον Βαρθολομαίο που τον έχω επίσκοπο, και έχουν κόψει πολύ ήδη το μνημόσυνο του Βαρθολομαίου. Πολλοί κελιώτες μοναχοί. Και έχουν κάνει ένα έγγραφο προς την Ιερά Κοινότητα, ότι θα πρέπει η Ιερά Κοινότητα στο Άγιον Όρος συνολικά να πάρει θέση για τη Σύνοδο. Δεν πήρε ακόμη θέση το Άγιον Όρος, να πάρει θέση για τη Σύνοδο της Κρήτης. Υπάρχει πάντως πολύ μεγάλος προβληματισμός. Έχουν υπογράψει ένα κείμενο 300 κελιώτες μοναχοί εναντίον της Συνόδου. Και ανάμεσα σε αυτούς πολύ σοβαροί γέροντες, όπως παραδείγματος χάρη ο γέροντας Γαβρίλ. Ο γέροντας Γαβρίλ, που είναι τώρα ουσιαστικό στη θέση του γέροντος Παϊσίου, μου τηλεφωνεί και εμένα και μου λέει: πάτερ, να αγωνιστούμε για τη Σύνοδο κτλ. Εγώ πριν από ένα μήνα πήγα στον Άγιον Όρος και πήγα και στον γέροντα Γαβρίλ και τον ρώτησα: εσείς τώρα πού εκκλησιάζεστε? Γιατί αυτός είναι μοναχός. Και λέει: εγώ πηγαίνω εδώ κοντά σε έναν ιερομόναχο που δεν μνημονεύει τον Πατριάρχη. Μετά από μια εβδομάδα πήγε ένας ιερομόναχος από τη Ρουμανία και δήθεν ρώτησε τον πατέρα Γαβρίλ αν μνημονεύει τον Πατριάρχη. Και μετά αυτός ο Ρουμάνος ιερομόναχος γύρισε και λέει ψέματα ο πατήρ Κυπεράνος. Άλλαξε η γνώμη ο πατήρ Γαβρίλ και τώρα μνημονεύει τον Πατριάρχη. Δηλαδή
Έτσι κάνουν τα πράγματα. Τα αλλάζουν αυτοί. Εγώ να σου πω μόνο για τον Γέροντα Γαβρίλο ότι εγώ πριν από 2-3 χρόνια, πολύ πριν από τη Σύνοδο, έμενα ένα βράδυ στο κελί του και τον ρώτησα. Λέω, Γέροντα, τι θα κάνω? Κάναμε λειτουργία. Θα μνημονεύσω τον Βαρθολομαίο? Πάτερ, μου λέει, όπως σε αναπάδει. Δεν ήθελε να μου επιβάλλει. Δεν μνημονεύσε. Θα μνημονεύσω απευθείας τον Βαρθολομαίο εδώ. Στην Ελλάδα υπάρχει μεγάλος προβληματισμός και σε πολλούς επισκόπους, Πειραιώς και Θείρων για τη Σύνοδο κτλ. Και σε άλλους αρχιερείς, αλλά υπάρχει πολύ μεγάλος προβληματισμός στην δική μας την σύναξη των Ορθοδόξων κληρικών και μοναχών και θα έχουμε πολύ μεγάλες δυσκολίες, διότι υποθέτω πως στη σύναξη θα έχουμε δύο τάσεις που θα συγκρουστούν. Μία τάση η οποία θα λέει να διακόψουμε το μνημόσυνο αν τον Οκτώβριο θα εξαρτηθεί τον Οκτώβριο. Αν η ιεραρχία της Εκκλησίας της Ελλάδος επικυρώσει την Σύνοδο, θα έχουμε πρόβλημα. Γιατί σημαίνει ιεραρχία, σημαίνει όλοι δέχονται τη Σύνοδο. Θα βρεθούμε όλοι σε δύσκολη θέση. Υπάρχουν βέβαια μερικοί άλλοι γεροντάδες ή άλλη τάση που λέει ότι ακόμη και αν η ιεραρχία επικυρώσει την Σύνοδο, δεν πρέπει να κάνουμε μνημόσυνο και το επιχείρημά τους είναι ποιμαντικό. Δηλαδή, ποιο είναι το επιχείρημά τους? Λένε ότι αν διακόψουμε το μνημόσυνο, θα μας διώξουν από τις εκκλησίες, από τις ενορίες. Με πολύ χαρά θα μας διώξουν. Θα τρίβουν τα χέρια τους με την κίνηση, διότι θα χάσουμε την επαφή με τον κόσμο. Δεν θα έχουμε ενορίες, δεν θα έχουμε κόσμο, δεν θα έχουμε... Σε ποιον θα μιλάμε? Πόσοι θα μας ακολουθήσουν από τον κόσμο? Επομένως, θα ξεκαθαρίσουν οι οικουμενιστές το τοπίο, θα φύγουμε οι αντιοικουμενιστές και θα μείνουν μόνο οι οικουμενιστές μέσα στην Εκκλησία και δεν θα ακούγεται ο αντιοικουμενιστικός λόγος. Αυτό είναι το επιχείρημα, αυτό είναι οι οποίοι λένε ότι δεν πρέπει. Δεν το υιοθετώ. Ο Θεός να μας φωτίσει να κάνουμε το καλύτερο. Πάντως έχει βάση αυτό. Δηλαδή το γεγονός ότι στη Μολδαβία χάρηκα, διότι εκεί έκοψαν το μνημόσυνο ήδη και οι επίσκοποι των οποίων έκοψαν το μνημόσυνο δεν τους εδίωξαν τους ιερείς, τους άφησαν. Τους είπαν καλά κάνατε. Και εμείς αν μπορούσαμε, είπαν, και εμείς τα κόβαμε του Κύρλου το μνημόσυνο. Φοβόμαστε. Ναι. Και δεν τους τιμώρησαν τους ιερείς. Εγώ θέλω μέσα να το γράψω αυτό, ώστε και οι δικοί μας εδώ, δηλαδή εντάξει, εσείς δεν τολμάτε, εμείς που τολμούμε και κόβουμε το μνημόσυνο, γιατί αφήστε μας, μια διαμαρτυρία είναι. Δεν είμαστε παιδιά των επισκόπων. Δηλαδή μπορούμε, διότι στη Ρουμανία τώρα υπάρχει σύγχυση και άρχισαν ήδη μερικοί να κόψουν το μνημόσυνο, μπορούμε να πούμε ότι δεν το κάνουμε από μίσος, αλλά είναι μια διαμαρτυρία. Είναι μια διαμαρτυρία, ναι. Και θέλουμε το καλό και περιμέναμε να το καταλάβουν αυτό οι επίσκοποι και να μην κάνουν διωγμούς εναντίον μας. Η κοπή του μνημοσύνου είναι σχίσμα, όπως μας λένε. Δεν είναι σχίσμα, μα το λέω ο κανόνας. Ότι δεν είναι σχίσμα, προφυλάσσουν το σχίσμα. Σχίσμα είναι αυτοί, οι οικουμενιστές κάνουν σχίσμα με την αίρεση του οικουμενισμού. Γράφει ο κανόνας, διότι δεν κάνουν σχίσμα αυτοί που διακόπτουν το μνημόσυνο, προφυλάσσουν την Εκκλησία από το σχίσμα της αιρέσεως του οικουμενισμού. Αυτό πρέπει να το λέμε, ότι ακόμη και αν κάνουμε διακοπή μνημοσύνου, δεν είναι σχίσμα. Εμείς εξακολουθούμε και μένουμε. Δεν μολύνεται η Εκκλησία. Όλοι, αν μερικοί επίσκοποι κτλ. Δεν μολύνεται. Έχουμε τέτοια παραδείγματα. Παραμένουμε μέσα στην Εκκλησία, αλλά φοβούμε πως αυτό στην Ελλάδα δεν θα γίνει. Στην Ελλάδα θα μας τιμωρήσουν. Δηλαδή, αν εγώ διακόψω το μνημόσυνο του Ανθίμου, ο Άνθιμος θα με διώξει από εδώ. Και οποιοδήποτε άλλοι κόψουν το μνημόσυνο των αρχιερέων θα τους διώξουν από τις εκκλησίες. Και θα στερηθεί ο κόσμος τον λόγο, τον ορθόδοξο, τον αντιοικουμενιστικό, διότι αυτοί θα πούν ότι εμείς είμαστε σχισματικοί. Θα μας δυσφημίσουν, σαν τους παλαιομερολογίτες θα πούν και θα μας δυσφημίσουν. Και εκεί τώρα είναι το κρίσιμο σημείο. Θα διακόψουμε το μνημόσυνο. Συμφέρει να κάνουμε διακοπή μνημοσύνου ή δεν συμφέρει να κάνουμε διακοπή μνημοσύνου? Δηλαδή τι θα κερδίσουμε και τι θα χάσουμε? Ποιμαντικά. Γιατί έχουμε πίσω μας και... Δηλαδή οι κανόνες μας δίνουν το δικαίωμα να κάνουμε διακοπή μνημοσύνου. Αλλά ποιμαντικά συμφέρει να κάνουμε διακοπή μνημοσύνου. Αυτό είναι το πρόβλημα τώρα που μας απασχολεί εδώ. Πολλοί μας ρωτάνε, ο Μητροπολίτης Σεραφείμ Πειραιώς διέκοψε το μνημόσυνο του Αρχιεπίσκοπου? Όχι. Ο Μητροπολίτης και νομίζω πως δεν θα το διακόψει. Από ό,τι κατάλαβα, ενώ μας είχε πει πριν από ένα έτος ότι η Σύνοδος θα είναι ένα όριο, ότι αν η Σύνοδος αναγνωρίσει εκκλησιαστικότητα και βάπτισμα, τώρα δεν τα έκανε σαφώς βέβαια αυτά, γιατί ήθελαν να τα κάνουν, να αναγνωρίσουν εκκλησιαστικότητα και το βάπτισμα των αιρετικών. Αν τα κάνει αυτά, λέει, θα είναι κόκκινη γραμμή.
Και εγώ δεν μπορώ, λέω, και εγώ θα κάνω και εγώ διακοπή μνημοσύνου. Τώρα επικοινωνώ μερικές φορές μαζί του και θα τον δω, δεν βλέπω να είναι διατεθειμένος, γιατί νομίζει πως δεν πέτυχα απολύτως στα κείμενα ούτε την εκκλησιαστικότητα ούτε την αναγνώριση του βαπτίσματος. Και τέλος, ένα σύντομο μήνυμα για τον ρουμανικό λαό, για τους ιερείς, και εσείς είστε ιερέας. Εγώ όταν πήγα 2 φορές στη Μολδαβία, που και η Μολδαβία είναι ρουμανικός λαός, χάρηκα πάρα πολύ για την ορθοδοξία, την ευλάβεια που έχουν προς την Εκκλησία. Τους χάρηκα πολύ τους Μολδαβούς. Τους αγαπώ πολύ. Και το ίδιο αγαπώ και τον δικό σας, τον ρουμανικό λαό, και εσάς όσα πρόσωπα έχω γνωρίσει. Γνωρίζετε, Πατέρα Κυπριανέ, ότι και μερικοί από τους επισκόπους έχουν κάνει διδακτορικό μαζί μου, και όσες φορές έχω έρθει στην Ρουμανία, 2 φορές, 2-3 έχω έρθει νομίζω, χάρηκα πραγματικά τις εκδηλώσεις εκεί, τις ομιλίες που είχαν γίνει και είδα πόσο ο κόσμος διψάει. Το μήνυμά μου είναι ότι θα πρέπει να παραμείνουμε στην Ορθοδοξία, ενώπιον μάλιστα του ότι οι κίνδυνοι αυξάνουν, και αυξάνουν οι κίνδυνοι και για τη Ρουμανία λόγω της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα πνευματικά κακά δυστυχώς μας έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και ο οικουμενισμός ενισχύεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Παραδείγματος χάρη το θέμα των ομοφυλοφίλων, εδώ στην Ελλάδα ξέρετε ότι ψηφίστηκε από τη Βουλή. Πέρασε αυτός ο νόμος για τους ομοφυλοφίλους και θα έρθει και στην Ρουμανία και θα πάει και στην Μολδαβία, παντού θα πάει. Επειδή λοιπόν υπάρχει τέτοια πίεση από την Ένωσή μας με την Ευρώπη και θα περνούν όλα αυτά εδώ να ενωθούμε, γιατί είμαστε το ίδιο, δεν έχουμε διαφορές κτλ. Νομίζω πως πρέπει να παραμείνουμε πιστοί στην Ορθόδοξη διδασκαλία και στην Ορθόδοξη παράδοση. Ακόμη, εγώ λέω ακόμη και με κίνδυνο, μακάρι ο Θεός να φέρει τα πράγματα έτσι ώστε να διαλυθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ δεν κηρύσω εναντίον της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, αλλά θα χαρώ αν διαλυθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Διότι προκάλεσε πολύ κακά, πολύ μεγάλο κακό έχει στην Ελλάδα με νομοσχέδια αντορθόδοξα και αντιχριστιανικά νομοσχέδια. Μπροστά λοιπόν σε αυτούς τους κινδύνους και στον κίνδυνο του Ισλάμ, αντιμετωπίζουμε μεγάλο κίνδυνο τώρα με το Ισλάμ, με την επέκταση του Ισλάμ. Να σας πω κάτι που με χαροποίησε από τη Ρουμανία και σαν μήνυμα, ότι πληροφορήθηκα ότι προχθές πληροφορήθηκα ότι σε μια μεγάλη πανήγυρη της Παναγίας που έγινε στο Κλούζ. Νικόλα, η Ιερά Μονή Νικόλα, που πηγαίνουν πάνω από 100.000 άνθρωποι, που έμεινε έκπληκτος. Μου τηλεφώνησε ο Πατήρ Γρηγόριος. Απλά και εκεί, εδώ και... Πώς είναι, Κούρα, έτσι λέγεται? Νικόλα. Υπάρχει μια θαυματουργική εικόνα της Παναγίας εκεί, αλλά φέτος το μάθαμε και εμείς, εδώ και λίγα χρόνια, αφού γινόταν και παλιά, αλλά τώρα το λένε, ότι πηγαίνουν μαζί για το πανηγύρι οι Ορθόδοξοι με τους Σουνίτες. Εκεί στην Νικούρα? Ναι. Και οι οικουμενιστές το χρησιμοποιούν και αυτό για να πούν ότι βλέπετε, είμαστε ενωμένοι. Αυτό είναι κακό. Δηλαδή ο κόσμος δεν το κάνει. Δεν ξέρει ο κόσμος. Ναι, ο κόσμος πάει ξεχωριστά. Αλλά εγώ το θετικό που έμαθα είναι ότι μου τηλεφώνησε ο πατήρ Ανδρέου, ο πατήρ Γρηγόριος, που έκανε διδακτορικό μαζί μου και ο οποίος μετέφρασε μια σειρά άρθρων μου και θα βγάλει τώρα ένα βιβλίο. Ανάμεσα στα άρθρα που μετέφρασε, τα οποία κυκλοφορούσαν εκεί στη Μητρόπολη του Κλούζ, ήταν και ένα άρθρο μου για την άλωση της Κωνσταντινούπολεως, ότι ο Θεός επέτρεψε την άλωση λόγω της πνευματικής παρακμής που υπήρχε στο Βυζάντιο, λόγω της ενώσεως με τους παπικούς κτλ. Και μου λέει, φαντάζεστε, λέει, τον Μητροπολίτη τον Ανδρέα να κάνει ομιλία σε αυτό το πλήθος και να λέει ότι να προσέξουμε οι Ρουμάνοι, διότι διάβασα, λέει, αυτές τις ημέρες ένα άρθρο του καθηγητού Θεοδόρου Ζήση, που λέει για την άλωση της Κωνσταντινούπολης, να μην πάθουμε κι εμείς ό,τι έπαθαν τότε στην Κωνσταντινούπολη και ο Θεός μας τιμωρήσει με την Ευρώπη, με όλα αυτά τα νομοσχέδια, με τον οικουμενισμό, μας τιμωρήσει ο Θεός. Και εγώ λέω, τα λέει ένας Ρουμάνος επίσκοπος αυτά. Τα είπε, ναι. Και μάλιστα θα μου στείλει, είπε ο πατήρ Γρηγόριος, μεταφρασμένο το κείμενό του, θα τα στείλει στον γιο μου, τον πατέρα Σεραφείμ, με το email, για να το δω και πώς το είπε εκεί. Είναι λοιπόν ένα ευχάριστο αυτό, δηλαδή και στη Ρουμανία, που η ηγεσία δυστυχώς είναι οικουμενιστική, αρχίζει αυτή η αφύπνιση
Και Πάτερ Κυπριανέ, εγώ να επενέσω και εσάς, παρουσία και της σεβαστής και αγαπητής πρεσβυτέρας εδώ, και να πω ότι και εμένα πολύ με στήριξε η πρεσβυτέρα. Δηλαδή είχα στη ζωή μου πάντοτε ένα στήλο, ένα στήριγμα. Μερικές φορές εκείνη με κράτησε περισσότερο. Δηλαδή μπορεί εγώ να υποχωρούσα κάπου και η πρεσβυτέρα μου έλεγε όχι, δεν πρέπει να υποχωρήσεις. Πρόσφατα έμαθα κάτι. Ναι. Λέμε ότι το κεφάλι της οικογένειας και το κεφάλι της γυναίκας είναι ο άντρας. Αλλά ο άντρας χωρίς την γυναίκα του είναι ένα άλλο κεφάλι. Καλό είναι αυτό, καλό είναι αυτό. Αλλά υπάρχει κάτι άλλο που είναι πιο χαριτωμένο. Εγώ νομίζω ότι αυτό θα έλεγες, αυτό το άκουσα από τον καθηγητή Μαντζαρίδη, που λέγαμε μέσα στο σπίτι ποιος είναι η κεφαλή. Και κεφαλή λένε πως είναι ο άνδρας. Και υπάρχει και ένα ανέκδοτο σχετικό, θα σας πω και το ανέκδοτο μετά, εκτός. Αλλά ο κ. Μαντζαρίδης είπε ότι ο άνδρας είναι η κεφαλή, αλλά η γυναίκα είναι ο τράχυλος. Χωρίς τον τράχυλο, και ο τράχυλος την κεφαλή την πηγαίνει όπου θέλει. Όπου θέλει την πηγαίνει. Εγώ λοιπόν το μήνυμά μου είναι πως και στην Ρουμανία υπάρχει αφύπνιση ορθόδοξη, παρά το ότι εκεί η ηγεσία, ο Πατριάρχης, ο Θεός να τον φωτίσει και αυτόν και όλους να τους φωτίσει να αλλάξουν γραμμή και πορεία, υπάρχει αφύπνιση ορθόδοξη και εύχομαι αυτή η αφύπνιση και με τις δικές σας τις ενέργειες, τις προσπάθειες να μεγαλώσει και να επεκταθεί. Θα χαρώ πάρα πολύ και θα έρθουμε πολύ χαρά στη Ρουμανία, στην αφυπνισμένη Ρουμανία. Αλλά και τώρα στις προσπάθειές σας. Σας περιμένω. Ευλογείτε και ευχαριστώ. Να είστε καλά.